Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Να είμαστε πάλι σήμερα, δεν είναι Κυριακή, είναι Τετάρτη βράδυ. Πώς έγινε αυτό? Εξαναβολής παιχνίδι σήμερα, λόγω του απογορευτικού πριν 20 μέρες, δεν θυμάμαι πότε. Κανάρης Νενίτων ΑΕΣ Πάρτι 1-2. Ματσάρα στοιχείο, τα είχε όλα. Φάσεις 3 γκολ, πλούσιο θέαμα. Και στο τέλος νικάει πάντα η ΑΕΣ Πάρτι. Παρόλο που ισοφαρίσανε οι γηπεδούχοι, ο Κιλιάρας έδωσε το τρίποντο στην ΑΕΣ Πάρτι και χάρισε τους 3 χρυσοφόρους βαθμούς. Κάνει πολύ κρύο στην κορφή, αποκαταστάθηκε η τάξη, η αλήθεια έλαμψε. Η βαθμολογία 46 ΑΕΣ Πάρτι, 40 ο δεύτερος και από κάτω δεν ξέρω, δεν γνωρίζω, δεν με αφορά. Κάνει πολύ κρύο, αλλά έπρεπε να κάνει κρύο. Δεν περάσαμε χειμώνα, θα έρθει μαζεμένα και το Πάσχα δεν θα είναι κρύο. Τώρα με έχετε ζαλίσει από τις 6 Μάρτη που χάσαμε με την κακή εμφάνιση στο Λεβάντε. Εντάξει, χάσαμε, δεν λέει κάτι, έγινε και αυτό όλα στο πρόγραμμα. Και η Μπαρσελόνα χάνει, και η Ρεάλ χάνει από τη Βαγεκάνο. Τι να κάνουμε? Σωστά. Με έχετε ζαλίσει μερικοί. Ήρθε η ώρα, το κρατούσα μανιάτικο 24 βράδια. 30 Μάρτη σήμερα. Και λέω σε αυτούς που μου στέλνουν μηνύματα, δεν φοβάμαι τίποτα. Και έχω να τους προτείνω κάτι. Θα πληρώσω εγώ. Δεν γαμιέται. Τι είναι αυτό? Το στούντιο έχει κέφια. Ο TTV, full pack, καναπέ, όλα 50 ευρώ. Ούτε το Lidl. Τέτοια χρυσοφόρα προσφορά. Τρέξτε, προλάβετε. Η Σπάρτη Β' Εθνική και κάνω εγώ δώρο το TTV να βλέπουνε οι από κάτω στο καναπέ τους την ΑΕΣ Πάρτις στη Football League. Ο T-Connex 3 η ώρα 9 Σεπτέμβρη θα τα λέμε. Εγώ θα πίνω χυμό και φέρετε το εσπρέσο σκέτο και αυτή η καναπέ θα πληρώνω 30 ευρώ, δεν πειράζει. Ας βάλουν και ταινίες, ας βάλουν και τσόντες, δεν πειράζει. Ό,τι να είναι, 50 ας γράψει, θα τα πληρώνω εγώ. Η Σπάρτη θα είναι πρωταθλήτρια στο τέλος, δεν φοβάμαι τίποτα, ούτε στους πλασπολόγους ούτε τίποτα. Τέλος, τελειώνουν όλα εδώ. Την Κυριακή κερδίζουμε το Βίλιαντα, την άλλη Κυριακή διπλό στη Μανολάδα. Πάμε στο Λουτράκι, φιέστα, τρώμε στο Μαϊστράλι μετά και μακάρι να γυρίσουμε Σπάρτη. Με θύσα και αυτά, όλα καλά να πάνε. Τέλος, τελειώσαν τα ψέματα, αποκαταστάθηκε η αλήθεια. Η Σπάρτη είναι δυνατή εντός και εκτός. Τέλος. Καλό βράδυ κυρίες και κύριοι.